Για σένα που βλέπεις αυτό το βίντεο, ονομάζομαι Ιωάννα Τσίκου και θέλω από αυτό το βίντεο να συστηθώ και να σου πω ότι σε αυτό το προφίλ θα βλέπεις περιεχόμενο σχετικά με την online δραστηριότητα. Εδώ και αρκετό καιρό έχω καταφέρει να ξεφύγω από το κλασικό μοντέλο πενθήμερο, οχτάωρο, την υπαλληλική δηλαδή σχέση και να γίνω ελεύθερος επαγγελματίας μέσω της online δραστηριότητας, μέσω της επιχειρηματικότητας, της εναλλακτικής επιχειρηματικότητας, και αυτή τη στιγμή έχω ήδη βοηθήσει ανθρώπους να ελευθερωθούν χρονικά και οικονομικά και θα χαρώ πολύ να βοηθήσω και σένα που βλέπεις το βίντεο, αν το θέλεις, αν έχεις μεγάλα όνειρα και φιλοδοξίες για σένα και πιστεύεις ότι σου αξίζει το κάτι παραπάνω, τότε θα χαρώ πολύ να μου στείλεις μήνυμα να σε βοηθήσω. Να σου πω επίσης ότι επειδή αγαπάω πολύ τον τομέα της υγείας, της διατροφής και της εξέλιξης, το project που έχω αναλάβει αυτή τη χρονική στιγμή έχει να κάνει με την υγεία και να βοηθήσω τους άλλους ανθρώπους να φέρουν υγεία αλλά και αυθονία στη ζωή τους, και θα χαρώ πολύ να βοηθήσω και σένα που βλέπεις, όπως είπαμε, το βίντεο, αν το θέλεις. Είμαστε σε επικοινωνία, συνέχισε να παρακολουθήσεις το περιεχόμενο που ανεβάζω και αν θέλεις να αλλάξει κάτι στη ζωή σου, την υγεία ή την αυθονία σου, στείλε μου μήνυμα να σε βοηθήσω.